Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο να πατάτε like, αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Έχεις ένα πολύ σημαντικό μήνυμα. Και όπως το έχω πει πάρα πολλές φορές και το πιστεύω ακράδαντα, όταν έχουμε να πάρουμε ένα μήνυμα θα βρεθεί πάντοτε ο τρόπος. Μπορεί να είναι οτιδήποτε, έτσι, μία συζήτηση που κάνουμε με κάποιον άνθρωπο ή μία συζήτηση που ακούμε να κάνουν κάποιοι άλλοι άνθρωποι. Ένα στίχος από ένα τραγούδι. Εδώ, με τα ταρό μας επίσης. Για να δούμε. Επιλέγετε αμέθιστος, πράσινος θωρίτης, ροζ χαλαζίας. Και πάμε να δούμε λοιπόν το σημαντικό σας μήνυμα. Πρώτη καρτούλα, για να δούμε το μήνυμά σας, μάλιστα. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον κρεμασμένο. Από τις ελάχιστες κάρτες στην ταρό που αναφέρεται σε εποχή. Και είναι ακριβώς η εποχή την οποία διανύουμε, το φθινόπωρο δηλαδή. Ο κρεμασμένος δείχνει αυτόν τον άνθρωπο εδώ έτσι, που είναι κρεμασμένος ανάποδα, αιωρείται με έναν τρόπο, γιατί πιθανότατα βρίσκεται μπροστά σε μία πολύ σημαντική απόφαση ζωής. Κάτι μπορεί να θέλετε να κάνετε, το οποίο να έρχεται σε κόντρα με αυτό που σας έχουν μάθει, με αυτό που επιθυμούν οι άλλοι για εσάς. Οπουδήποτε υπάρχει, εν πάση περιπτώσει, μία σύγκρουση ή αν είστε σε μία κατάσταση που σας δυσκολεύει, που σας ταλαιπωρεί, που όλα αυτά τα δύσκολα, εκεί υπάρχει ένα πολύ μεγάλο δίλημμα. Τι να κάνω, να πάω μπροστά και να αφήσω πίσω μου ό,τι υπάρχει αυτή τη στιγμή ή να μείνω εδώ που είμαι και να θυσιαστώ. Η κάρτα λέει ότι εάν υπάρχει σημαντικός λόγος για να θυσιαστείτε, τότε αυτό το δρόμο πρέπει να ακολουθήσετε. Εάν όμως δεν υπάρχει σημαντικός λόγος, μπορεί να υπάρχει ένας ψυχολογικός εκβιασμός από κάποιο πρόσωπο. Ας πάρουμε παράδειγμα ότι μπορεί να θέλετε να χωρίσετε από μία σχέση η οποία για σας είναι τοξική και σας κάνουν ψυχολογικό εκβιασμό. Εκεί λοιπόν, έτσι, μετράτε τις δυνάμεις σας καταρχάς, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, να μετρήσετε τις δυνάμεις σας, να κοιτάξετε μέσα σας δηλαδή και να δείτε τις προοπτικές. Τι θα γίνει αν εγώ φύγω? Δείτε το μέσα από μια θετική ματιά. Τι μπορείτε να πετύχετε, τι όφελος θα έχετε. Γιατί δυστυχώς εμείς οι άνθρωποι πολλές φορές προτιμάμε να θυσιαζόμαστε, εντός ή εκτός εισαγωγικών, παρά να κάνουμε αυτό που μας δίνει χαρά. Όμως, το λέω και πάλι, όταν υπάρχει αντικειμενικός λόγος θυσίας, ναι, είναι σεβαστό απόλυτα
και αυτός είναι ο μοναδικός δρόμος. Όταν δεν υπάρχει, τότε πρέπει να ακολουθήσετε το δρόμο της καρδιάς σας. Φυσικά εννοείται ότι εσείς θα κάνετε αυτό που θέλετε, αλλήμονο. Εγώ απλά σας μεταφέρω όσα θέλει να σας, μηνύματα θέλει να σας στείλει αυτή η κάρτα, η οποία δεν μας λέει τι απόφαση θα πάρετε, γιατί είναι μια κάρτα που μπορεί να φέρει αφύπνιση, αυτό το ξύπνημα δηλαδή, και να δείτε τον κόσμο με μια καινούρια φρέσκια ματιά, και να κάνετε ουσιαστικές αλλαγές στη ζωή σας, ούτως ώστε να νιώσετε χαρά, να νιώσετε ευτυχία, να φύγετε από οτιδήποτε έτσι σας πνίγει, σας εγκλωβίζει. Μη βιαστείτε, γιατί ο κρεμασμένος θέλει πάντα το χρόνο του. Και εγώ σας εύχομαι μέσα από την καρδιά μου, όσες και όσοι είστε σε μια τέτοια φάση ζωής, να πάρετε τη σωστή απόφαση για εσάς. Δεύτερη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Καλά, εσάς δεν σας πιάνει κανένας. Αυτοκράτορας. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Κρυού. Ο αυτοκράτορας μπορείτε να είστε εσείς, και εγώ θα ήθελα να είστε εσείς, γιατί είναι μια κάρτα πάρα πολύ μεγάλης δύναμης και επιτυχίας. Ο αυτοκράτορας πάντοτε δρά με τη λογική, έχει πρόγραμμα, είναι πάρα πολύ πειθαρχημένος, θέλει την απόλυτη τάξη στη ζωή του και δεν αντέχει τους ανθρώπους που έχουν αταξία. Επίσης, πάντοτε διεκδικεί αυτά που του ανήκουν ή αυτά που θέλει. Και έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση, έτσι, μπορεί να έχει και κοινωνική δύναμη, εσωτερική έχει σίγουρα, και επιρροή στις ζωές των άλλων ανθρώπων. Εδώ λοιπόν θεωρώ ότι αν δεν έχετε αυτά τα χαρακτηριστικά, δηλαδή αν δεν πιστεύετε στον εαυτό σας πρώτοι εσείς, δεν μπορείτε να πετύχετε τίποτα. Γιατί, όπως το έχω πει πάρα πολλές φορές, οι άνθρωποι, χωρίς καν να ανοίξουμε το στόμα μας να πούμε κάτι, μεταφέρουμε την ενέργειά μας. Μας καταλαβαίνει ο άλλος, αν είμαστε καλά, αν είμαστε στεναχωρημένοι, αν δεν πιστεύουμε στον εαυτό μας. Γι' αυτό λοιπόν το πρώτο και πιο σημαντικό βήμα είναι να πιστεύετε σε εσάς. Να δώσετε στον εαυτό σας την ευκαιρία να σας αποδείξει πόσο πολλά μπορείτε να πετύχετε. Αρκεί βεβαίως να έχετε στρατιωτικές αρετές. Λογική, πειθαρχία, αυτοσυγκέντρωση, αυτοσυγκράτηση, αυτοπεποίθηση και όλα αυτά τα πολύ πολύ σημαντικά και αναγκαία για να πετυχαίνουμε τους στόχους της ζωής μας. Και σας το εύχομαι ολόψυχα. Να πετύχετε ό,τι και αν είναι αυτό που επιθυμείτε. Τώρα, πέρα από εσάς, έτσι, που όπως θα σας το πω και πάλι για να ακουστεί έτσι, να πάει στο σύμπαν, θέλω να είστε εσείς εδώ. Ανεξαρτήτως ζωδίου, μη σας μπερδεύει η αναφορά που έκανα, απλή αναφορά ήταν. Μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος που υπάρχει στη ζωή σας, συνήθως μεγαλύτερης ηλικίας, που να έχει μια προστατευτική συμπεριφορά απέναντί σας. Αυτός μπορεί να είναι ο πατέρας σας, γιατί έχουμε και το αρχέτυπο του πατέρα εδώ. Μπορεί να είναι κάποιος προϊστάμενος στην εργασία ή κάποιος σύντροφος που υπάρχει ή που έρχεται στη ζωή σας. Τρίτη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Εγκράτεια. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του τοξότη, απλή αναφορά κάνω, είναι η ανώτερη μορφή βέβαια του τοξότη εδώ, γιατί τα ζώδια, τα περισσότερα εν πάση περιπτώσει, δεν γνωρίζω πάρα πολλά, έχω μελετήσει λίγο, έτσι ξέρω κάποια χαρακτηριστικά και σε αυτά είμαι και πολύ σύμφωνη στα περισσότερα, η αλήθεια είναι. Ιδιαιτέρως για τον τοξότη ξέρω δύο πράγματα παραπάνω, γιατί είναι ο οροσκόπος μου.
Τα βασικά χαρακτηριστικά, αυτά που ξέρουμε όλοι ας πούμε, είναι αυτά που απεικονίζονται στον υπότι μπαστούνι. Η χαρά της ζωής, ο ενθουσιασμός, το πάθος, ο παρορμητισμός και η αστάθεια επίσης. Γιατί βιάζεται πάρα πολύ και μπορεί παρακάτω να δει κάτι άλλο και να τον ενθουσιάσει και να φύγει προς τα εκεί. Εδώ όμως, με την εγκράτεια, έχουμε άλλες ποιότητες και ενέργειες. Έτσι, φεύγουμε λίγο από τα πολύ καθημερινά και πάμε στην ισορροπία, στην αρμονία, στη μετριοπάθεια επίσης και στους συμβιβασμούς. Είναι εκείνες οι στιγμές που έρχονται στη ζωή μας και βρισκόμαστε μπροστά σε μία απόφαση ή σε μία κατάσταση και θέλουμε να αντιδράσουμε ακαριέα. Όμως, η κάρτα συμβουλεύει να μην αντιδράσουμε. Να κάνουμε υπομονή και να περιμένουμε να εξελιχθεί η κατάσταση και μετά να πάρουμε όποια απόφαση και να κάνουμε όποια αντίδραση κρίνουμε εμείς σωστή. Άρα λοιπόν, εδώ στις ανθρώπινες σχέσεις η κάρτα συμβουλεύει να μην τραβάτε τα άκρα, να βρίσκετε τις ισορροπίες στη χρυσή τομή και να μην μπαίνετε σε άσκοπους καυγάδες, γιατί το μόνο που κερδίζουμε όταν τσακωνόμαστε είναι να σπαταλάμε την πολύτιμη ενέργειά μας. Και φυσικά σας προειδοποιώ ότι μπορεί να χρειαστεί να κάνετε και κάποιους συμβιβασμούς, που φυσικά για να μπορούμε να ζούμε στην κοινωνία ανάμεσα σε άλλους ανθρώπους, πρέπει να κάνουμε και κάποιους συμβιβασμούς. Από εκεί και πέρα, για κάποιους, για κάποιες, μπορεί να δηλώνει συνεργασίες, οι οποίες είναι πάρα πολύ ωραίες συνεργασίες, έτσι, στα επαγγελματικά σας. Άρα, έχουμε εδώ το πάρα πολύ θετικό των συνεργασιών και όσες και όσοι ενδιαφέρεστε για αυτό το κομμάτι, σας το εύχομαι ολόψυχα να έχετε εξαιρετικές συνεργασίες. Που ξέρετε μπορεί να προκύψουν και από την ανάμειξη των αντιθέτων, γιατί προσπαθεί έτσι αυτός ο άγγελος που απεικονίζεται πάντοτε στη συγκεκριμένη κάρτα, προσπαθεί να αναμίξει τα αντίθετα. Σε κάποιες θαρώ απεικονίζεται να προσπαθεί να αναμίξει το νερό με τη φωτιά. Είναι η κάρτα του αλχημιστή. Και επίσης, εάν θέλετε να κάνετε κάτι, έχετε ένα στόχο, έτσι. Η συμβουλή της κάρτας είναι να ακολουθήσετε, να χρησιμοποιήσετε οτιδήποτε έχετε στη διάθεσή σας. Γνώσεις, εμπειρία, δεξιότητες, καταστάσεις, ακόμα και ανθρώπους, προκειμένου να μπορέσετε να πετύχετε αυτό που θέλετε. Και πολύ καλή επιτυχία από μένα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.